Γεια σας παιδιά, Παραφυσικά Φαινόμενα εδώ και καλώς ορίσατε στο δεύτερο επεισόδιο του Ghost Theory. Να πούμε πως σε αυτή τη σειρά είμαι εγώ και ο Τάκης και αναλύουμε διάφορα τρομακτικά ή περίεργα βίντεο που βρίσκουμε στο ίντερνετ, αλλά βλέπουμε και βίντεο τα οποία μας στέλνετε εσείς. Πολύ στα γρήγορα να πούμε πως αν θέλετε να συμμετέχετε σε αυτή τη σειρά στέλνοντάς μας είτε δικά σας βίντεο, είτε βίντεο που βρίσκεται στο ίντερνετ, είτε είναι ενδιαφέροντα θέματα που μπορούμε να συζητήσουμε σε αυτή τη σειρά, μπορείτε να μας στείλετε στο email μας parafysika@gmail.com, το οποίο θα το βρείτε στην περιγραφή. Να ευχαριστήσουμε το χορηγό τον οποίο τον βλέπετε αυτή τη στιγμή και είναι η Lonsdale, χρησιμοποιώντας το κωδικό Παραφυσικά10, θα το έχω γράψει κάπου εδώ ακόμα και στην περιγραφή, 10% έκπτωση σε όλα τα προϊόντα, σε όλο το επίσημο site. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, γιατί έχουμε μεγάλο δρόμο σήμερα. Αρχικά πώς νιώθεις που είμαστε στο δεύτερο επεισόδιο? Νιώθω πάρα πολύ ωραία, δεν ξέρω, η συγκεκριμένη σειρά μου αρέσει πάρα πολύ εμένα. Και το πιο ωραίο είναι ότι εκτός ότι αρέσει σε εμάς, και γι' αυτό το λόγο κιόλας το κάναμε όλο αυτό και φτιάξαμε και ένα ολόκληρο στούντιο, είναι ότι άρεσε και σε εσάς. Ειδικά στο πρώτο επεισόδιο πήραμε πάρα πολλά σχόλια από κάτω, πολλά likes και πάρα πολλοί μας στείλατε και διάφορα βίντεο στο email μας. Οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σίγουρα είναι μια σειρά που θέλει διορθώματα στη συνέχεια και θα το βρούμε και καλύτερα. Παρ' όλα αυτά πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι μια ωραία σειρά η οποία το χειμώνα θεωρώ θα είναι ακόμα πιο ζεστή. Χειμώνα, σπίτι, βράδυ, τρομακτικά βίντεο και εννοείται πως θα αναλύουμε και δικές μας έρευνες. Λοιπόν, τι λες, πάμε να ξεκινήσουμε? Πάμε να ξεκινήσουμε. Σας έχουμε ετοιμάσει κάποια πολύ ωραία βίντεο. Έχω βρει κάποια βίντεο εγώ, έχει βρει και ο Τάκης κάποια βίντεο σήμερα. Ελπίζουμε να περάσετε καλά, ελπίζουμε να σας φοβήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας βίντεο. Το οποίο πρώτο μας βίντεο θα ξεκινήσουμε κατευθείαν έτσι από λίγο βαριά, δεν ξέρω αν θα είναι βαριά βέβαια. Το πρώτο βίντεο έχει να κάνει με μια κούκλα. Θυμάστε το πρώτο επεισόδιο που κάναμε, τον φίλο μας στην κούκλα, το Glown που ήτανε. Θυμάστε τι έκανε στον φίλο μας εκεί. Στο σημερινό βίντεο έχουμε επίσης να κάνουμε με μια κούκλα. Έχει να κάνει με μια κοπέλα η οποία είναι στο δωμάτιό της και κάθεται στο λάπτοπ και κάνει κάποιες δουλειές. Να πούμε πως η κοπέλα η συγκεκριμένη ήταν στο σπίτι του παππού της, ο οποίος παππούς συνηθίζει να έχει μέσα στο σπίτι του πολλά vintage αντικείμενα. Και μέσα σε αυτά τα αντικείμενα υπάρχει και μια κούκλα. Τα υπόλοιπα δεν θα τα πω. Πάμε να δούμε κατευθείαν το βίντεο. Να το δείτε μάλλον. Θα το δούμε όλοι μαζί. Και θα τα πούμε στη συνέχεια. This thing just moved. Εδώ να κάνω μια μικρή παρένθεση. Η κοπέλα λέει ότι αυτό το πράγμα μόλις κουνήθηκε. Φαίνεται πως κάτι είδε και εκείνη την ώρα ανοίγει το κινητό της. Οπότε βλέπουμε από εδώ και πέρα το τι έχει γράψει. Αλλά και το μεταξύ αυτή η κούκλα γιατί είναι τόσο αληθινή. Πολύ ρεαλιστική. There's a saying in golf, there's no pictures on the scorecard. You're down if you don't fair this by $5 or $5. You just happy that you moved to 2-2. The injury to Parsons, and we don't know anything at this point, he just left by a part of the Dutch shoes off. How do you assess what that man is? Struggle, feels a lot better if he's on the feet. That would be, if he's missing pace against the time, that would be, he's a better player.
Εν τω μεταξύ, να πω εδώ, είδατε ότι Κοίτα, δάκρυσα. Το βλέπεις. Επειδή αυτό δεν το έχει αναφέρει η κοπέλα Δεν είπε στο βίντεο, είδατε ότι ακούστηκε ένα κάτι ακούστηκε. Σαν να κάποιος να φώναξε, δεν ακούστηκε ρε φίλε. Ναι, Θα το κάνω ένα τσάκι πίσω και αφήνω τη συνέχεια. Ακούστε προσεκτικά. The door just moved. Λέει ότι η πόρτα κουνήθηκε που είδαμε πριν. 33 proposed 100 affordable housing laws, including Early on, much more involved. The safety over the top, and you'll see right down here. Ending ever. A free personal Suzuki dessert. An entree plus free dessert, just $13. That's a sweet deal. You can see There's leveler and they weren't able to pick up people. There's a lot to do that. Φίλε, το μπαλόνι που σκουνήθηκε. Are you real? Κουνιέται το μπαλόνι, η πόρτα. η πόρτα, ακούγεται αυτό που ακούσαμε που μπορεί απλά να μην το άκουσε εκείνη τη στιγμή και να ακούστηκε στο βίντεο. Να το πιάσε δηλαδή απλά το μικρόφωνο, κατάλαβε. Ναι, θα μπορούσε. Δηλαδή μπορεί αυτή τη στιγμή, εκείνη τη στιγμή να μην ακούσει τίποτα. Το αφήνουμε στην άκρη αυτό. Και καταλαβαίνει η κοπέλα και του λέει, είσαι αληθινός, του λέει. Δείτε τη συνέχεια. You can do it again. Μπορείς να το κάνεις ξανά. Θα το ξανά. I won't watch. Απλά θα κοιτάω, του λέει, από την άκρη. Εδώ τώρα έχει σκεφτεί κάτι ανατριχιαστικά έξυπνο. Επειδή έχει καταλάβει ότι η κούκλα παίζει μαζί της, αυτός ο τύπος, Ναι. δεν ξέρω πώς να τον Την ώρα που θα περιγράψω, κοιτάει, παρατήρησα. του λέει, μπορείς να το ξανακάνεις. Απλά θα κοιτάω, του Και λέει, απλά θα κοιτάω. Ναι. Και γυρίζει με την πλάτη. Να μην φαίνεται. Να μην φαίνεται ότι τον κοιτάει. Και Κοιτάει με την και κάμερα, βάλει την παιδιά. κάμερα και κοιτάει από την ανάγκλαση από τον καθρέφτη. Πω. Πολύ έξυπνο. Και δείτε τώρα. Τώρα τι μπορείς να πεις για αυτό το βίντεο, ρε φίλε. Ξαναδείς λίγο εδώ στο τέλος. Ξαναδείτε άλλο λίγο στο τέλος, σας παρακαλώ. Πιο πίσω. Δείτε λίγο το χέρι, παρατηρήστε το χέρι. Πες μου, εδώ τώρα τι μπορείς να πεις. Τι μπορείς να πεις εδώ. Το μπαλόνι πώς το έκανε να μετακινείται. Αυτή η φωνή που ακούστηκε πώς την έκανε κάποιος. Αυτό δεν ήταν κανένας εκεί. Το χέρι πώς μετακινήθηκε και γιατί να υπάρχει αυτή η κούκλα. Και πού τη βρήκαν αυτή την κούκλα. Φίλε, ήταν σαν αληθινός άνθρωπος. Η πόρτα, πόσο ανατριχιαστική όμως. Η πόρτα, ακούστηκε. ναι. Πω. Λοιπόν, δεν ξέρω. Γράφτε μου στα σχόλια. Γράφτε μου στα σχόλια απλά τη γνώμη σας. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Έχω ανατριχιάσει ήδη. Ξεκινάμε καλά. Πάμε λίγο να παίξουμε τώρα λίγο πιο πολύ με τα συναισθήματα, οπότε θα περάσουμε στο επόμενο βίντεο. Το επόμενο βίντεο έχει να κάνει με μια κοπέλα, η οποία είναι η μαμά της πάρα πολύ άρρωστη. Να πω ότι στην περιγραφή γράφει ότι η μαμά της πέθανε κιόλας μετά από λίγες μέρες. Ναι. Ήταν βαριά άρρωστη και εκείνη τη στιγμή και σε κάποια στιγμή είναι η κοπέλα με τη μαμά της, η οποία είναι άρρωστη στο κρεβάτι και της λέει της μαμάς της, «Μαμά, τι βλέπεις?» Και λέει η μητέρα της, «Βλέπω αγγέλους», λέει, «να γυρίζουν από πάνω». Ξέρετε, γενικά λένε πως όταν κάποιος αρχίζει να νιώθει ότι θα πεθάνει σε λίγο καιρό, οι τελευταίες τους στιγμές, πολλοί έχουν περιγράψει ότι έχουν ακούσει από συγγενείς τους ή από παππούδες, από γιαγιάδες, από γονείς, γενικά σε νοσοκομεία πολλές φορές, ότι περιγράφουν ότι κάτι βλέπουν που εμείς δεν βλέπουμε. Βλέπω ένα φως, μπράβο. Βλέπω αγγέλους. Βλέπω το κάθε άτομο βλέπει βλέπω κάτι. κάποιον δικό μου που έχει πεθάνει. Ναι, ακριβώς. Λέει, «Έλα ακριβώς, κοντά σωστά. μου».
Λοιπόν, πάμε να δούμε γιατί εντάξει δεν είναι τόσο τρομακτικό αυτό το βίντεο. Απλά είναι πολύ συναισθηματικό, παίζει με τα συναισθήματά Ακριβώς. σου. Και θέλω να μου γράψετε και στα σχόλια αν κάποιοι από αυτό που θα δείτε έχετε βιώσει κάτι παρόμοιο, είτε με συγγενείς σας είτε με κάποιον γνωστό, θα ήθελα να το μοιραστείτε μαζί μας. Πάμε να δούμε το βίντεο. And where are they at? Ceiling? I don't see anything, Mom. Λέει εγώ μαμά δεν βλέπω κάτι. Ναι. I don't see anything. You see them? I don't see anything. Are they making you happy? Yes. Yeah? Well, that's good. How many? Ρωτάει, είσαι χαρούμενη, λέει ότι ναι και λέει πόσους βλέπεις. Πόσοι είναι, λέει 4. 4? Or? Αυτό ήταν το βίντεο όσον αφορά τη μητέρα της συγκεκριμένης κοπέλας. Εγώ πιστεύω πως το βίντεο το συγκεκριμένο είναι 100% αληθινό, διότι η κοπέλα κιόλας να πούμε ότι είχε γράψει ότι η μητέρα της ήταν ένας πολύ υγιής άνθρωπος, δεν είχε κανένα πρόβλημα, ούτε ήταν τρελή, κάτι τέτοιο να φαντάζεται πράγματα ή είχε κάποια ψυχασθένεια. Απλά λέει πως τον τελευταίο καιρό πριν πεθάνει είχε μια βαριάς μορφής ασθένεια, όχι καρκίνο, κάπως αλλιώς το γράφει. Κάπως αλλιώς, ναι. Όπου μετά από λίγο καιρό όντως πέθανε. Απλά αυτές ήταν οι τελευταίες της στιγμές που κατέγραψε η κόρη της. Και είδατε, το μόνο καλό είναι ότι έλεγε ότι της λέει μαμά είσαι χαρούμενη και λέει ναι είμαι πολύ καλά, λέει, και λέει πόσους βλέπεις και λέει 4, λέει, 4 αγγέλους. Λέει σε κάνουν χαρούμενοι αυτοί Ναι, που ναι, σε κάνουν χαρούμενοι αυτοί που βλέπεις. Και λέει ναι με κάνουν χαρούμενοι. Και η αλήθεια είναι ότι μου θύμισε κιόλας τη γιαγιά που είχαμε στο σπίτι, τη μαμά του πατέρα μου, η οποία το τελευταίο καιρό, όντως και αυτή πριν πεθάνει 2 μήνες, πριν πεθάνει περίπου 3, επειδή την είχαμε στο σπίτι μέχρι και την τελευταία στιγμή, είχε ζάχαρο η γιαγιά και της είχαν κόψει τα πόδια και την είχαμε σπίτι και την φιλούσε ο πατέρας μου και η μάνα μου και εμείς τέλος πάντων. Έτσι το τελευταίο καιρό μας έλεγε ότι βλέπει διάφορους μέσα στο σπίτι να περνάνε. Το θυμάσαι αυτό? Εσύ ήσουν και πολύ πιο μικρός. Πρωινά τη θυμάμαι που πήγαινε ο πατέρας μου να την αλλάξει, ξέρεις, που της άλλαζε πεπελίνο και αυτά. Το θυμάμαι που του έλεγε το βράδυ ήρθε ο τάδε, λέει, και μου μίλησε και χωρίς να υπάρχει κανένας και της μίλαγε. Του λέγε του πατέρα μου για ανθρώπους οι οποίοι είχαν πεθάνει. Που δεν μας έλεγε κάτι ότι είδα τον Νίκο, ας πούμε. Ενώ εγώ μπορεί να κοιμόμουν. Ο αδερφός του πατέρα μου έχει πεθάνει εδώ μεταξύ. Ναι, έχει πεθάνει ο αδερφός του πατέρα μου και έλεγε είδα το Μίτσο, λέει, χθες το βράδυ, λέει, είχε έρθει εδώ και μιλούσαμε. Έλεγε κάτι τέτοια περίεργα πράγματα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Πάμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο έχει να κάνει με έναν τύπο. Άκουστε να δείτε, είναι ένας τύπος ο οποίος είναι στο νοσοκομείο. Δεν είναι γιατρός, είναι βοηθός γιατρού. Σωστά. Μέσα σε χειρουργία που τους δίνει, ξέρετε, διάφορα αντικείμενα που ζητάνε. Κατά τη διάρκεια λοιπόν που είναι στο νοσοκομείο, μέσα κάποια στιγμή της ημέρας κάνει διάλειμμα και βρίσκεται ακριβώς έξω από το νοσοκομείο. Εκεί πέρα το νοσοκομείο έχει μία, πώς να το πω, έχει μία ιδιαιτερότητα, να το πω και έτσι, όπου ζητάει από τους βοηθούς ή τους υπαλλήλους να τραβάνε βίντεο τους ασθενείς που μπαίνουν μέσα στο νοσοκομείο. Τη στιγμή, για να υπάρχει το υλικό, ποιος μπαίνει και ποιος βγαίνει. Σωστά. Την ώρα λοιπόν που κάνει το διάλειμμα του, εκείνη τη στιγμή τυχαίνει να έρχεται ένα ασθενοφόρο, κατεβάζουν έναν ασθενή, τον βάζουν πάνω σε ένα κρεβάτι και τον βάζουν, τον πηγαίνουν προς το νοσοκομείο μέσα, έτσι, στην είσοδο. Και αναγκαστικά ανοίγει το κινητό του ενώ έκανε το διάλειμμα του και έπρεπε να τραβήξει το πλάνο που μπαίνουν μέσα οι γιατροί με τον ασθενή.
Εδώ υπάρχει μία μικρή σημείωση. Αυτό πρέπει να το βάλετε καλά στο μυαλό σας για να καταλάβετε το point του βίντεο. Αυτός τραβάει το βίντεο, το κλείνει, όλα καλά. Ο ασθενής αυτός που τραβάει στο βίντεο να μπαίνει, μετά από περίπου 2-3 ώρες πεθαίνει. Δεν έζησε. Και κάποια στιγμή κάθεται μετά από μέρες και κοιτάει το κινητό του και χαζεύει το συγκεκριμένο βίντεο. Και παρατηρεί κάτι... Κατάλαβα ήδη ότι θα είναι κάτι πολύ κακό. Πάμε να δούμε. Φίλε, ανατρίχιασα, κοίτα. Φίλε, Δείτε απλά μέσα. ο ίδιος ο Χάρος. Ο Χάρος. Βλέπετε λες και φοράει ένα μακρύ μανδύα. Και έχει φλέξει εμφανίζεται. Κοίτα. Πω φίλε, αυτό είναι πολύ κακό. Αυτό ήταν ένα πάρα πολύ μικρό βίντεο, αλλά εγώ νομίζω ότι είναι τέρμα για τέρμα αληθινό. Είναι απλά δευτερόλεπτα αφού έχει μπει μετά, είναι δευτερόλεπτα αφού μπαίνει ο ασθενής μέσα, που δείχνει ότι σε κάποια φάση φαίνεται μια μορφή σαν τον Χάρο. Πω φίλε. Να υπάρχει Μέσα στο νοσοκομείο, στον διάδρομο του νοσοκομείου. Και μετά από κάποιες ώρες αυτός ο ασθενής πεθαίνει για πάντα. Σαν να ήρθε ο Φίλε, Χάρος. ήρθε να τον πάρει στην κυριολεξία όμως. Πω φίλε, το χειρότερο βίντεο νομίζω που έχουμε δει μέχρι τώρα. Τώρα να ήταν στημένο μέσα στο νοσοκομείο, να είναι AI. Εμένα μου φαίνεται πάντως για παλιό το βίντεο. Από το κούνημα της κάμερας και από την ανάλυση. Τι να πω. Γράψτε μου τα σχόλια δικά σας. Πάμε στο επόμενο βίντεο. Είναι ένας φίλος, ο οποίος έχει πάρει τη μηχανή του, τη motocross, και κάνει μία βόλτα μέσα στο δάσος. Σε κάποια φάση σταματάει σε ένα σημείο, σαν ξέφωτο του δάσους, να το πω και έτσι, και κατεβαίνει από τη μηχανή. Εκείνη την ώρα, όπως κάθεται, ακούει κάποιους ήχους. Γράφουν κάποιοι στο πρώτο βίντεο που ανέβασε ότι μάλλον ήταν ήχοι από κάποιου είδους αγριόγατας, Bobcat έτσι λέγονται εκεί, Αμερική είναι αν δεν κάνω λάθος. Είναι αυτές οι μεγάλες, οι άγριες οι γάτες. Ναι, τις έχω δει. Που Είναι κάτι τρώνε... γάτες που είναι τεράστιες. Ναι, είναι τεράστιες και τρώνε ζώα και κάνουν και επιθέσεις. Είναι κάποιο είδους από τα λιοντάρια, από τις τίγρες, κάποιο έτσι ίδιο είδους ζώο. Φεύγει αυτός από εκεί, αφού άκουσε αυτούς τους ήχους γιατί ανατρίχιασε, και αποφασίζει να ξαναπάει. Πάμε λοιπόν να δούμε και το πρώτο και το δεύτερο κομμάτι του βίντεο και θα καταλάβετε. Okay. Εν τω μεταξύ να πω εδώ να το σημειώσω ότι καθώς μπαίνει στο μονοπάτι για το δάσος, κατευθείαν βλέπει κόκαλα από ζώα. Πω φίλε, αυτά είναι τεράστια κόκαλα. Τεράστια κόκαλα από ζώα, έτσι, από αγελάδες, από δεν ξέρω τι είναι. Από ελάφια, τι να σου πω. Και λέει είναι πολύ creepy αυτό. This is where most people would turn around. You turn around and you never get to see what's on the other side. That's where all the gold is waiting over there. Could be missing out what's on the other side. Εν τω μεταξύ, με το που φτάνει εκεί πέρα έξω από τα ξύλα,
Λέει κάπου εδώ είναι που ο περισσότερος κόσμος θα παίρνει το σημάδι του και θα φεύγε. Ακριβώς. Επειδή και καλά δεν την αφήνει να περάσει. Επειδή είχαν πέσει κάτω Ναι. 2 κορμί από δέντρα, ότι όχι, κάτι δεν σε αφήνει να περάσει. Ναι. Καλύτερα γύρνα. Και εκείνη τη στιγμή ακούγονται. Αλλά λέει, αν δεν περάσω, λέει, δεν θα μάθω ποτέ τι θα μπορούσε να γίνει. Και Ακριβώς. ακούγεται όλο αυτό. Ακούγονται το μεταξύ και σαν να σπάει κάτι σαν κλαδί. Σαν να περπατάει κάτι και να σπάει κλαδιά, όπως ρωτάει. Αλλά λένε οι περίεργες σκότωσε τη γάτα και μετά από κάποιες μέρες αποφασίζει να επιστρέψει. Bones are still here. I don't like this at all. Oh god, there's even more bones. Λέει, υπάρχουν περισσότερα κόκαλα από την τελευταία φορά. It's been a few months since I filmed the last video, because honestly I've just been too scared to come up here. Definitely a lot more overgrown than last time. I'm hoping that since it's been such a long time that I don't think anything will happen this time. I think that tree is actually gone. This road's been cleared. Looks like we've already passed it a while ago, but that tree is gone. Εν τω μεταξύ έχει αρχίσει να πέφτει και το φως. Ναι. Oh! It's just dark as hell in here. I'm probably gonna turn around soon. Και φτάνει στο ξέφατο. Oh, there's 2 ways. Holy crap, dude, this trail goes on forever. It just got really quiet really fast. Θα παίρνει μπροστά. No, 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 no. Yeah, that was my cue to go. That was my cue to leave. Δείτε προσεκτικά. Κοιτάξτε. Είναι σαν το βλέπεις ότι αυτό σαν κεφάλι. Ναι, ρε. Και... Κάθεται έτσι. Παιδιά, αυτό χωρίς υπερβολές, αυτό είναι skinwalker. 100% είναι skinwalker και έτρωγε ζώα. Έτρωγε ζώα εκεί. Φίλε, φαίνεται 100% η μορφή του, το πώς περπάτησε την ώρα που βγήκε. Αν παρατηρήσετε καλά το βίντεο και το κάνετε πίσω, θα δείτε ότι. Και ξέρεις, λένε ότι και καλά τα skinwalker ότι επηρεάζουν συσκευές, ότι τα αυτοκίνητα δεν παίρνουν μπροστά. Ναι, δεν έπαιρνε μπροστά. Και είδες ότι το μηχανάκι Δεν έπαιρνε με τίποτα. Προσπαθούσε να το βάλει μπροστά, δεν έπαιρνε με τίποτα μπροστά. Εν τω μεταξύ, να σημειώσω κάτι. Ο κόσμος please να φορέσει ακουστικά που θα δει το συγκεκριμένο βίντεο. Παρατηρήστε πραγματικά που ακούγονται πουλάκια, ακούγονται όλα, είναι μια χαρά. Και ξαφνικά μέσα σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου αλλάζουν όλα, σαν να πάγωσε ο χρόνος. Ακριβώς. Και εμφανίζεται αυτή η φιγούρα. Μέσα σε ένα δευτερόλεπτο άλλαξαν όλα. Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να ήταν αυτό και τι θα μπορούσε να το κάνει. Αλλά δεν θα ήθελα να ήμουν και στη θέση του. Νομίζω έχουμε ξεκινήσει πολύ δυνατά. Έχουμε ξεκινήσει πολύ δυνατά. Και πάμε στο επόμενο βίντεο. Το επόμενο είναι, για να δω, έχει να κάνει με μια οικογένεια που μετακομίζει σε ένα καινούριο σπίτι και είναι η μητέρα με την κόρη της. Η μητέρα λέει πως η κόρη της έχει έναν φανταστικό φίλο. Πόσες φορές το έχουμε ακούσει από παιδιά, πόσες ταινίες έχουμε δει, ακόμα και παιδικά, που τα μικρά παιδιά ηλικίας λένε έναν φανταστικό φίλο. Επειδή λέει όμως η μητέρα της τα πράγματα είναι πολύ περίεργα το τελευταίο καιρό, αν και πιστεύει ότι επειδή είναι μικρής ηλικίας απλά φαντάζεται διάφορα πράγματα, ναι. Έχει στο πίσω μέρος του μυαλού της ότι μάλλον σημαίνει και κάτι πιο παράξενο. Οπότε αποφασίζει να βάλει μία κάμερα στο δωμάτιο της κόρης της, όπου θα γράφει 24/7. Okay. Και παρατηρεί το εξής. Sorry, but we're moving into this old house, and my daughter has been talking to an imaginary friend, except for it feels really real. Obviously, it's an imaginary friend, but it's been weirding me out, and I'm wondering if something is triggering it or why it's happening. So I put this camera down and
I'm just gonna let it run and we'll see. Hey guys. Εδώ είναι που έχει βάλει ήδη την κάμερα, το υλικό από την κάμερα. Picked up, captured, whatever, a couple nights ago. Δείτε προσεκτικά και ακούστε προσεκτικά. I'm freaked out. I really don't know what to make of this. Τώρα ακούμε τον ήχο από την κάμερα. It sounds beautiful and funny. What are you guys doing? Do you want to play? Do you want to... Do you want to sleep? Ακούω. Come on, please. Εδώ συγγνώμη, κάνω ένα stop. Μέχρι στιγμής βλέπετε ότι η κόρη απλά είναι, αρχικά βλέπετε ότι δεν κουνιέται καθόλου. Είναι χαλαρή ότι εντάξει και άνοιξε η πόρτα. Λοιπόν, εμείς... Δεν έχει αντίδραση καθόλου. Δεν έχει αντίδραση γιατί το έχει συνηθίσει μάλλον. Βλέπει το φανταστικό της φίλο, ρε παιδί μου. Από φίλο. Άλλο είναι το point τώρα, σας το λέω. Δεν μπορώ να δείξω γιατί μου έχουν σηκωθεί τρέχει στα πόδια. Λοιπόν. Εδώ και το. Υπάρχει ένα point. Σας παρακαλώ εδώ, όσοι έχετε ακουστικά, βάλτε ακουστικά. Εδώ τώρα το τρομακτικό δεν είναι ότι ανοίγει η πόρτα. Ακούγεται ότι ξεκλειδώνει η πόρτα, ανοίγει η πόρτα, αλλά δεν υπάρχει κάτι περίεργο. Εδώ ο φανταστικός φίλος μάλλον ενοχλείται από την μητέρα που έχει βάλει κάμερες στο δωμάτιο και ακούγονται κάτι βρεχθισμοί σαν να μην του αρέσει αυτή η κατάσταση ότι τον παρακολουθεί κάποιος. Ακούστε προσεκτικά τώρα. Αδερφέ, το βλέπεις ότι... ανατρίχιασε όλη η πλάτη μου πίσω εδώ, κοιτά, εδώ η πλάτη πίσω. Ένιωσα δηλαδή, Ωπω φίλε, το χειρότερο. Τι λες ρε φίλε. Είδες ότι ακούγονταν σαν να έβραζε από την κακία του, ρε παιδί μου, από τα νεύρα του. Και είδες ότι το κοριτσάκι, παρόλο που δεν τρόμαξε με την πόρτα που άνοιξε, όταν άρχισαν αυτοί οι βρεχθισμοί, είδες ότι σηκώθηκε και με ελαφρά βηματάκια. Την έκανε με ελαφρά βηματάκια στην κυριολεξία όμως. Δηλαδή τώρα αυτές οι αντιδράσεις δεν μπορεί να είναι ψεύτικες, ρε φίλε. Δεν μπορεί να βάλεις ένα παιδί να τα κάνει αυτά. Όχι. Είναι όντως αληθινό. Παρ' όλα αυτά αφήνω ξανά να μου γράψετε εσείς τη γνώμη σας. Πάμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο, όπου το επόμενο βίντεο έχει πολύ ενδιαφέρον. Ο συγκεκριμένος θα μπορούσε να είναι και συνάδελφος, θα μπορούσε να πει κάποιος. Θα σου πω τι εννοώ. Είναι ένας τύπος ο οποίος μένει σε ένα διόροφο σπίτι, αλλά το συγκεκριμένο σπίτι έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι διόροφο και από κάτω μένει ένας γείτονας, με τον οποίο έχουν πολύ καλές σχέσεις. Όμορφα μέχρι εδώ, όλα καλά. Το τελευταίο καιρό ο γείτονας έχει χαθεί και δεν έχει δώσει καθόλου σημάδια ζωής. Κατεβαίνει κάτω, του χτυπάνε τις πόρτες, του χτυπάνε τα κουδούνια, τον παίρνουν τηλέφωνο. Σαν να αγνοείται. Σαν τον έχει καταπιεί η γη. Οι γείτονες από γύρω-γύρω, ακόμα και από πάνω, έχουν καταλάβει και έχουν δει μάλλον στο μπαλκόνι απ' έξω, επειδή είναι κλειστές οι κουρτίνες και όλες και δεν φαίνεται τίποτα από μέσα, έχουν παρατηρήσει πάρα πολλές μύγες να μαζεύονται. Και μία μυρωδιά που αρχίζει τις επόμενες μέρες να βγαίνει από μέσα σαν πτώμα. Επειδή έχουν καταλάβει ότι μάλλον κάτι δεν πάει καλά, καλούν την αστυνομία. Η αστυνομία, μπαίνοντας στο σπίτι, βρίσκει το πτώμα. Βλέπετε ότι όντως κάποιος έχει πεθάνει.
ο γείτονας. Όπου ο γείτονας έχει πεθάνει και ακόμα και σήμερα δεν έχουν πει από τι πέθανε. Δεν έχουν δώσει κάποια συγκεκριμένη πληροφορία. Δεν υπάρχει κάποια ιδεολογία, δεν υπάρχει κάποιος λόγος. Αν πέθανε επανακοπή, αν κάποιος το σκότωσε, δεν το έχει μάθει κανένας. Okay. Δεν έχουν πει από τι πέθανε τελικά. Άλλο τώρα είναι το point εδώ. Ο συγκεκριμένος ονομάζεται, κάτσε να δω συγγνώμη γιατί το έχουμε σημειώσει, ονομάζεται Άρεν. Λοιπόν, ο Άρεν για τις επόμενες ημέρες, αφού μαθαίνει ότι βρέθηκε ένα πτώμα ακριβώς από κάτω του γείτονα, αρχίζει να μην νιώθει καλά. Δεν περνάει και πολύ καλά στη σκέψη και μόνο ότι από κάτω ακριβώς κάποιος έχει χάσει τη ζωή του. Αλλά εκτός ότι δεν νιώθει καλά, στη σκέψη και αυτή, αρχίζουν να γίνονται και κάποια περίεργα πράγματα στο σπίτι του. Ένα βράδυ λοιπόν, καθώς είναι στο σπίτι του, ακούει κάποιους χτύπους από το μπάνιο και αποφασίζει να πάει να δει τι γίνεται. Πάμε να δούμε το βίντεο και θα σας εξηγώ στη συνέχεια το τι γίνεται, γιατί έχει λίγο ενδιαφέρον και είναι και κάποια λεπτά παραπάνω. Λοιπόν, πάμε. Νιώθει, λέει, να περνάει από το σώμα του, λέει, ένα ρίγος, ένας αέρας περίεργος. Χάνει και focus η κάμερα χάνει το focus. Και νιώθω το σώμα μου να μουδιάζει, λέει. Λέει, νιώθω ότι υπάρχει κάποιος κοντά μου. Αλήθεια, λέει, κάτι νομίζω ότι υπάρχει στη γωνία. Πάω να δω. Ακούστε. Ξεκίνησε το νερό να τρέχει, λέει, και πιστέψτε με, δεν υπάρχει κανείς εκεί μέσα. Ακούσατε τους χτύπους. Έχει κουνηθεί το καπάκι. Μετά από αυτό με την βάνα που συνέβη στην τουαλέτα, για τις επόμενες μέρες είναι ακόμα πιο ανήσυχος και αρχίζονται να γίνονται όλο και περισσότερα πράγματα στο σπίτι του. Άλλη μία μέρα λοιπόν καταγράφει το εξής. Πάμε να δούμε. Αναβοσβήνει τα φώτα στο σπίτι του. Δείχνει το διακόπτη ότι από εκεί αναβοσβήνουν τα φώτα. See? Just doing it again. I'm not gonna run.
Αποφάσισε λοιπόν, επειδή ήταν πολύ ταραγμένος, να ανεβάσει αυτό το βίντεο και να το μοιραστεί με τον κόσμο. Και ο κόσμος που το είδε του έδωσε μία συμβουλή, του λέει μάλλον υπάρχει κάποιος δαίμονας, φάντασμα στο σπίτι σου, αλλά θα προσπαθήσουμε να σε βοηθήσουμε για να το διώξεις από το σπίτι. Και του δώσαν κάποιες συμβουλές. Και εδώ τώρα έρχομαι πίσω στο θέμα που είπα θα μπορούσε να είναι συνάδελφος, γιατί εδώ ξεκινάει το καλό. Αρχίζει να δοκιμάζει κάποια τελετουργικά. Του λένε θα πάρεις ένα κλονάρι από φασκόμηλο και ένα αυγό. Θα κάψεις το φασκόμηλο και θα αρχίσεις να λιβανίζεις μέσα στο σπίτι. Το αυγό θα το αφήσεις στο κέντρο. Αφού τελειώσεις με το λιβάνισμα και θα πεις να φύγει ότι είναι από το σπίτι, θα πάρεις το αυγό και θα το σπάσεις. Αν το αυγό αντί για κανονικό κρόκο μέσα κίτρινο όπως το ξέρουμε είναι μαύρο, σημαίνει ότι κάτι υπάρχει δαιμονικό στο σπίτι. Πάμε να δούμε το βίντεο. Egg in the middle. Okay. Keeps going out. Okay, it's good. Okay. If anything is here, you are not welcome. Is it going out? Oh, it's good. You're not welcome here. You have to leave. You're not welcome. I really didn't want to like. You're not welcome here. You have to leave. There we go. Don't show no fears. You're not welcome here. You're not welcome. Δεν είσαι καλοδεχόμενος, του λέει. Thing is moving. Not welcome here. You have to leave, find your way out. Okay, I think that's enough. I have a bad spirit in here. Or something. Το βλέπεις ότι το αυγό μέσα είναι σαν κατάμαυρο, σαν σοκολάτα, δεν ξέρω πώς έχει γίνει. Τι είναι αυτό ρε φίλε? Δεν τώρα εκεί μέσα έχει παγιδεύσει κάποιο πνεύμα ή οτιδήποτε. Υποτίθεται ότι του είπαν ότι αν το αυγό μέσα είναι μαύρο, σημαίνει ότι όχι έχει παγιδεύσει κάτι, σημαίνει ότι υπάρχει. Κάτι υπάρχει, ότι ναι. Είναι ένα σημάδι. Είναι ένα σημάδι ότι κάτι σάπισε το αυγό, ρε παιδί μου. Υπάρχει κάποιος δαίμονας συγκεκριμένα. Πέρασαν κάποιες μέρες, δεν είχε ανεβάσει κανένα βίντεο, αλλά ανέβηκε ένα post που είπε πως τα πράγματα έχουν ηρεμήσει στο σπίτι. Ένα βράδυ όμως, λοιπόν, για μέρες μετά δεν είχε ανεβάσει τίποτα, μέχρι που ανέβηκε ένα post που είπε πως όλα τα πράγματα μάλλον δείχνουν πιο ήρεμα πλέον στο σπίτι, μετά από τη μέθοδο που έκανε με το φασκόμηλο. Μία μέρα λοιπόν έχει αποφασίσει να καλέσει κάποιους φίλους στο σπίτι του. Και εκεί παγώνουν όλοι όσοι ήταν σε αυτό το δωμάτιο. Πίσω τους υπάρχει μια τηλεόραση. Και κάτι υπάρχει εκεί και τους σβήνει την τηλεόραση. Και σηκώνεται και πάει κοντά στην τηλεόραση. Πάμε να δούμε. Right now, by itself. This has been happening too. Something like that, dude, you gotta. I feel like I've seen it before. You gotta. Whenever since I was young, you gotta like call it out or something. Like you just gotta. You just That gotta is call them, like. creepy, Literally, bro, dude. just like is anybody here? Anybody here? Like. No, you just gotta. You just anybody here? Throw. Δείτε απλά το τελεκοντρόλ πώς φεύγει. Και φεύγει προς τη μεριά που είναι ο τοίχος. Δεν είναι ότι κάποιος μπορεί να πει ότι το τράβηξε και ήταν. Ακριβώς αυτό πήγα να πω, ότι δεν γίνεται να το τραβήξει κάποιος από. Αφού στον τοίχο μπροστά δεν υπάρχει κανείς. Δεν ξέρω. Από τότε δεν έχει ξανανέβει κανένα βίντεο με το συγκεκριμένο τύπο και έχει μείνει εκεί. Τώρα να ήταν μια καλωστημένη φάρσα, να ήταν κάτι που όντως έγινε, μήπως ήταν ακραίο το ότι άρχισε τα τελετουργικά με τα φασκόμηλα και όλα αυτά, να είναι μια μέθοδος εκεί που κάνουν σαν τελετουργικό στη χώρα τους. Αυτό με το αυγό δεν το έχω ξαναδεί πουθενά. Και εγώ πρώτη φορά το είδα. Δεν ξέρω. Αλήθεια δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο βίντεο. Να πω κιόλας ότι η ώρα είναι
2 παρά 5, αν φαίνεται στην κάμερα, το γυρίζουμε κυριολεκτικά 2 παρά 5. Και πάμε στο επόμενο βίντεο που έχει να κάνει με 2 φίλες, όπου βρίσκονται σε ένα δάσος. Να πούμε πως και οι 2 οι φίλες γύριζαν ένα βίντεο για ένα μικρό project, αλλά δεν γνώριζαν ότι το σημείο στο οποίο γύριζαν το βίντεο έχει μια πολύ μακάβρια ιστορία. Η ιστορία λέει ότι πριν από λίγα χρόνια ένας τύπος με την κοπέλα του είχε κατασκηνώσει κάπου βαθιά μέσα στο δάσος, όπου κανείς δεν θα μπορούσε να τους δει. Ο λόγος που είπαν να κατασκηνώσουν βαθιά στο δάσος ήταν γιατί ήθελαν να κάνουν ουσίες. Ήθελαν δηλαδή να είναι σε ένα απόμακρο σημείο για να κάνουν ουσίες με την ησυχία τους. Ο άντρας, το αγόρι δηλαδή, δυστυχώς πήρε υπερβολική δόση και τελικά πέθανε αμέσως, αφού ξαφνικά άρχισε να πέφτει κάτω, να ζητάει βοήθεια, να τρέμει και πέθανε μπροστά στην κοπέλα από υπερβολική δόση. Λένε πως η κοπέλα άρχισε να τρέχει και να ζητάει βοήθεια, έτσι λένε τουλάχιστον οι αστυνομικοί που τη βρήκαν, γιατί δυστυχώς η κοπέλα και αυτή πέθανε. Δεν ξέρω αν πέθανε και αυτή από υπερβολική δόση, για τον άντρα λένε σίγουρα. Η κοπέλα λένε ότι βρέθηκε σε άλλο σημείο του δάσους, εκεί κοντά βέβαια, απλά πήγε η αστυνομία και βρήκε και τα 2 πτώματα εκεί. Από τότε λένε πως το δάσος στοιχιώνεται από πνεύματα του ζευγαριού. Τα κορίτσια τελικά, που πήγαν εκεί να γυρίσουν το βίντεο, κατέγραψαν κάποια πράγματα τα οποία είναι πολύ περίεργα. Θα μου πεις και εσύ τώρα που θα δεις το βίντεο. Και αφού φύγαν και από το δάσος, κάλεσαν να πούμε και την αστυνομία. Κάλεσαν και την αστυνομία, Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. They would mimic your scream. Oh. Άκου. That never scared me anyway. Maybe it's just a bunch of kids trying to summon demons. Stop. Εδώ μια μικρή παρένθεση. Είδες που ακούστηκε ένα help από μακριά, βοήθεια. Ναι. Επειδή ακούγεται από μακριά και δεν το έχει καταλάβει ακόμα, τα κορίτσια δεν το έχουν καταλάβει, λέει πως μήπως υπάρχουν κάποια παιδιά εκεί που θέλουν να τους τρομάξουν. Ναι, λέει μήπως υπάρχουν κάποια μικρά παιδάκια για να τους πειράξουν, επειδή καταλάβουν ότι υπάρχουν επισκέπτες. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Βρίσκουν και ένα λουλούδι. Ακούστε. Μετά από ώρα. The more you listen, the less scary it sounds. The more I listen, the more scary it sounds. Oh, you gotta yeah. Εγώ πιστεύω σίγουρα ότι αυτές οι κραυγές ήταν από την κοπέλα που πέθανε εκεί την ημέρα. Ακούγονται τα ουρλιαχτά τους. Απλά οι κοπέλες. Φωνάζει για βοήθεια και κλαίει. Ακριβώς. Απλά οι κοπέλες εκεί που γελούσαν και φύγαν νομίζαν ότι κάποιος κάνει πλάκα. Και δεν ήξεραν και την ιστορία. Δεν ξέρανε καθόλου την ιστορία, φαίνεται κιόλας. Εντάξει, μία λέει σε κάποια φάση. Όσο περισσότερο το ακούω, λέει, τόσο λιγότερο τρομακτικό είναι, και η άλλη λέει, όσο το ακούω, ακούγεται και πιο τρομακτικό. Ακριβώς. Η μία δηλαδή δεν το πίστευε καθόλου. Λέει ότι όσο το ακούμε, λέει, μάλλον πιο πολλοί μας κάνουν πλάκα. Κάποιος είναι εκεί. Η μία από τις 2 φίλες όμως, επειδή πίστεψε πως κάτι δεν πάει καλά και ότι όντως κάποια γυναίκα ζητάει βοήθεια, είπε να καλέσει την αστυνομία. Αφού κάλεσαν την αστυνομία, εννοείται πως δεν ακούγονταν τίποτα. Και οι αστυνομικοί τους είπαν για την ιστορία με το ζευγάρι που είχε γίνει πριν χρόνια. Τώρα πόσο τυχαία ήταν να ακούγονται αυτά, μήπως ήταν μια εκτός και ήταν μια καλοστιγμένη. Εν τω μεταξύ. Εκτός και ήταν μια φάρσα. Θα μπορούσε έτσι, γιατί εντάξει δεν μπορούμε να ξέρουμε τι ήταν, αλλά να είμαστε και λίγο αντικειμενικοί. Αυτά τα ουρλιαχτά φαίνεται ακούγονταν, δηλαδή μακάβρο, λέει, το άκουσες, έκλαιγε και πόναγε. Φώναζε. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν ήταν και το τελευταίο βίντεο από εμένα με τα κορίτσια. Και
Και έχουν μείνει άλλα 3 βίντεο, τα οποία 3 βίντεο τα έχει βρει ο Τάκης. Θα μας τα εξηγήσει και ο Τάκης βέβαια και σε εσάς και σε μένα. Λοιπόν, πάμε να τα ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, στο πρώτο βίντεο που θα σας δείξω το δικό μου δεν είναι κάτι το τρελό, απλά πώς να το εξηγήσω, είναι ιδιαίτερο. Okay. Βλέπουμε ένα κοριτσάκι το οποίο περπατάει μέσα στο σπίτι του. Για αρχή δεν υπάρχουν πολλές πληροφορίες για το συγκεκριμένο βίντεο, βασικά δεν υπάρχει καμία πληροφορία, μην πω ψέματα. Okay. Απλά το βρήκα. Είναι ένα κοριτσάκι που απλά περπατάει μέσα στο σπίτι του. Ξαφνικά, όπως περπατάει στο διάδρομο, φτάνει στην άκρη του διαδρόμου και κοιτάει και λέει. Απλά κοιτάει έτσι, σκαλωμένα. Και σε κάποια φάση, όπως κοιτάει, φαίνεται σαν κάτι να της τραβάει το χέρι και να προσπαθεί να την φέρει κοντά. Απλά βάλτε να το δεις, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Κοίτα. Σκόνται και φεύγει. Φίλε, είναι σαν να της τραβάει κυριολεκτικά κάποιος κάτι. Φαίνεται το τράβηγμα στο σώμα της. Κοίτα. Φίλε, να ξέρεις ότι αυτό ένα παιδάκι που στην ηλικία που είναι δεν πρέπει να είναι πάνω από 9-10, μπορεί να λέω και μπορεί πολύ. Να και πολύ, εγώ πιστεύω 6-7 χρονών. Κάπου και ίσως να είναι και 5, μη σου πω. Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο εκατομμύριο να μπορεί να προσποιηθεί αυτή την κίνηση ότι κάτι την τραβάει. Να προσποιηθεί ότι κάτι τραβάει. Και εδώ πέρα κάτι που δεν μας εξήγησες, γιατί εγώ άλλο κατάλαβα από το βίντεο, εδώ με κάποιον μιλάει και τσακώνεται και σαν να του λέει αυτό είναι δικό μου. Ναι, δεν υπάρχουν πληροφορίες. Απλά περπατάει στο διάδρομο, δεν υπήρχε κανείς στο σπίτι. Ναι, με κάποιον τσακώνεται όμως. Με κάποιον αόρατο τσακώνεται που προσπαθεί να της πάρει αυτό που κρατάει. Ναι, με κάποιον μίλαγε. Καλό. Καλό. Μικρό, αλλά καλό. Στο επόμενο βίντεο βλέπουμε μια μητέρα μαζί με την κόρη της, οι οποίες έχουν πιάσει μια κουβέντα και την ρωτάει και της λέει. Βασικά μιλάνε για οικογενειακά και τα λοιπά για την οικογένεια και σε κάποια φάση η μητέρα αναφέρει στην μικρή για την γιαγιά της, τη μάνα της δηλαδή. Okay. Η οποία γιαγιά δεν ζει. Η οποία γιαγιά δεν ζει πλέον. Της αναφέρει, της λέει. Η μικρή αρχίζει και κάνει κάποιες ερωτήσεις, η γιαγιά από τι πέθανε, πόσο χρονών πέθανε και κάνει κάποιες ερωτήσεις που θα τις δείτε στη συνέχεια του βίντεο. Και το κοριτσάκι απλά λέει σε κάποια φάση κάτι στη μητέρα της το οποίο είναι πάρα πολύ μακάβριο και σε οποιονδήποτε και να τύχαινε αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν θα το άντυχε. Μακάβριο τι εννοείς ρε φίλε? Την ονομάζει με ένα όνομα το οποίο την έλεγε η μητέρα της όταν ήταν μικρή. Ένα ψευδόνυμο, να το πω έτσι, ένα παρατσούκλι. Την λέει με ένα παρατσούκλι το οποίο δεν το ήξερε ποτέ. Δεν θα το ήξερε ποτέ αυτό το παρατσούκλι. Δεν θα μπορούσε να το ξέρει με κανέναν τρόπο. Έτσι λέει τουλάχιστον στο βίντεο. Οκ. Πάμε να το δούμε, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πού είναι η γιαγιά μου, λέει, και δείχνει πάνω. Στο παράδεισο. Do you remember my grandma? Θυμάσαι τη γιαγιούλα, λέει. Where is my grandma? Where is she? Πού είναι η γιαγιούλα? What did she do to make her go up in heaven? Λέει. Did she do a smoker? Κάμιζε, λέει, και πήγε στον παράδεισο. She was just very old. Ήταν απλά πολύ μεγάλη. Almost 93. Ήταν 93. Her body just got very tired. She was too old. Was she did you grandma almost couldn't walk? She was old. She could walk. Λέει δεν μπορούσε να περπατήσει, δεν ρωτάει, μπορούσε να περπατήσει. Κοίτα. Okay. Mommy, your grandma's here. And she says, Η γιαγιά σου, λέει, είναι "Hi, εδώ. Jamila." What? Your grandma's here. And she says, "Hi, Jamila." Λέει η μικρή ότι είδα τη γιαγιά
και ότι μου είπε να σου πω γεια σου. Πώς το είπε το όνομα? Τζεμάιλα. Τζεμάιλα. Και αυτό είναι ένα ψευδόνυμο. Η κοπέλα νομίζω ονομάζεται, άμα μπούμε στις πληροφορίες, κάτσε μία να μπω στο. Κάτσε να δω μία το κανονικό της όνομα να θυμηθώ. Το κανονικό της όνομα είναι Jamie και το Τζεϊμίλα ήταν ένα ψευδόνυμο. Καταλαβαίνεις. Οκ. Ήταν ένα ψευδόνυμο το οποίο την έλεγε η Τσίρια Παρατσούκλη. Πώς με λένε εμένα Παναγιώτη και με λέτε Τάκη. Το οποίο ήταν ένα Παρατσούκλη το οποίο την έλεγαν όσο μεγάλον, όσο ήταν ακόμα μικρό παιδάκι. Ναι, αλλά δεν καταλαβαίνεις. Εδώ στο τέλος λέει ότι. Την είδε κιόλας. Λέει ότι η γιαγιά είναι εδώ και είπε γεια σου να σου πω γεια σου Τζεϊμίλα, συγγνώμη. Ναι, της είπε η γιαγιά βρίσκεται εδώ και μου είπε να σου πω γεια σου Τζεϊμίλα. Που η μικρή δεν θα μπορούσε να το ξέρει κάπως αυτό το ψευδόνυμο. Υπάρχει περίπτωση τώρα αυτή να είπε στην κόρη της, έλα να κάνουμε αυτό το σκετσάκι. Έλα να κάνουμε αυτό το σκετσάκι. Εμένα πάντως η αντίδραση της μητέρας μου φαίνεται αρκετά αληθινή. Ωραία. Λοιπόν, και έχει μείνει άλλο ένα βίντεο, το οποίο είναι και το τελευταίο. Θες να μας πεις κάτι για το βίντεο? Για το τελευταίο βίντεο έχουμε έναν πεζοπόρο, ο οποίος περπατάει μέσα στο δάσος. Και ξαφνικά, όπως περπατάει, βρίσκει ένα σπίτι. Ένα παλιό σπίτι. Μέσα στο δάσος? Ναι, μέσα στο δάσος, ένα παλιό εγκατελειμμένο σπίτι. Okay. Φτάνει έξω από το σπίτι, χτυπάει την πόρτα, δεν απαντάει κανείς και παίρνει τη φαϊνή ιδέα να μπει μέσα. Τώρα με ποια λογική δεν ξέρω, αλλά παίρνει τη φαϊνή ιδέα να μπει μέσα. Επίσης, στο σπίτι έχει ρεύμα, άμα θα δεις το βίντεο, ανάβει τα φώτα κανονικά. Okay. Και μπαίνει μέσα και ψάχνει μέσα στο σπίτι. Και σε κάποια φάση, όπως ψάχνει, θα αντιμετωπίσει κάτι το οποίο θα καταλάβεις. Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Νούμερο 10 λοιπόν. Αυτός χτυπάει. Ναι, αυτός χτυπάει την πόρτα. Άμα βρίσκεται κάποιος για να μπει, ρε. Αλλά δεν το απαντάει κάποιος και μπαίνει μόνος του. Του φάνηκε περίεργο κιλός που άναψε το δώσ' άμα παρατήρησες έπνε. Μέχρι στο σπίτι φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ παλιό. Σαν είναι εγκατελειμμένο, εγώ θα έλεγα. Και πηγαίνει στο πατάρι. Λοιπόν, τι τώρα αυτό είναι μαλάκα. Χθες το βράδυ που είχα κάτι στον υπολογιστή και έψαχνα να βρω κάποια βιντεάκια για να βγάλουμε σήμερα το επεισόδιο. Εγώ το περίμενα αυτό το σημείο για να φας το jumpscare. Εγώ προσωπικά το έφαγα μέσα στο βράδυ το jumpscare. Πραγματικά ξύπνησα την κοπέλα μου βασικά. Αλλά και στη φάτσα είναι αυτή. Εδώ κοιτάξτε, λες και χαμογελάει, λες και... Κρατάει τα μούτρα του έτσι, μου φαίνεται ρε φίλε. Ρε φίλε, περίμενε το βάλω λίγο πίσω. Άμα παρατηρήσεις κιόλας, με το που βλέπει αυτό το πράγμα είναι σαν να σκύβει. Είναι σαν να σκύβει και εντωμεταξύ αυτός έπεσε και από τη σκάλα και εκεί τελειώνει το βίντεο. Ίσως ήταν κάποιος που ήταν μέσα στο σπίτι και ήθελε να κάτσει ήσυχος ώστε να μην καταλάβει. Μπορεί να φοβήθηκε κι αυτός. Κοίτα, αυτό πρέπει να ήταν σίγουρα ψεύτικο στημένο. Βασικά δεν ξέρω και μπορεί να μην είναι και στημένο. Πάντως πολύ καλό. Δεν ξέρω. Πολύ καλό, πολύ καλό. Όντως πετάχτηκα δηλαδή. Κοίτα, όλα τα προηγούμενα βίντεο είχαν να κάνουν με συναισθήματα, σε βάζανε σε μια σκέψη αν είναι αληθινό ή όχι αυτό που βλέπεις. Το τελευταίο ήταν απλά πάρα πολύ καλό. Αυτό. Νομίζω ήταν αρκετά ωραία τα βίντεο σήμερα, και τα δικά μου και τα δικά σου. Αναλύσαμε 10 πάρα πολύ ωραία βίντεο. Θεωρώ ότι είχαμε ωραίο υλικό σήμερα και ότι θα αρέσει τον κόσμο. Εννοείται πως την τελική γνώμη θα μας την πείτε στα σχόλια. Εννοείται αυτό. Άλλο ένα επεισόδιο λοιπόν έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ.
Να υπενθυμίσουμε πως όσοι θέλετε να συμμετέχετε σε αυτά τα βίντεο μπορείτε και εσείς να ψάξετε στο ίντερνετ και να βρείτε βίντεο τα οποία έχουν και μυστήριο αλλά και φόβο. Οπότε στην περιγραφή θα υπάρχει και το email που μπορείτε να μας στείλετε τα ανάλογα βίντεο ή και δικές σας τρομακτικές ιστορίες, γιατί σε κάποιο Ghost Theory θα διαβάσουμε και τις δικές σας τρομακτικές ιστορίες. Να ευχαριστήσουμε για ακόμη μια φορά και το χορηγό μας, τη Lonsdale, όπου είπαμε μπορείτε με τον κωδικό παραφυσικά 10 να ψωνίσετε με 10% έκπτωση όποιο προϊόν θέλετε από το επίσημο site της Lonsdale. Οπότε συνεχίζουμε δυνατά, έρχονται και πολύ δυνατά πράγματα στο κανάλι. Αν είστε καινούργοι, εννοείται κάντε μία εγγραφή, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί έχουμε περάσει τις 140.000 εγγραφές και να πούμε πως το 50% αυτών που βλέπουν τα βίντεο δεν έχουν κάνει εγγραφή στο κανάλι. Πατήστε μία εγγραφή. Κάντε μία εγγραφή, γιατί έχουμε τις 150.000. Ακριβώς, και ετοιμαστείτε για τις 150.000 έρχεται διανυκτέρευση στο σπίτι του ιερέα. Νίκος Κετάκης λοιπόν, και τα ξαναλέμε στο επόμενο επεισόδιο.